Ναι. Ωραία. Έλα, μετράει τώρα. Άιντε πάλι. Άιντε ακόμα μια φορά. Ρε τον αρχηγό. Άρα ο αρχηγός μας νικιέται. Έπεσε ο άνθρωπος. Τι κουνιέται, βαραίνει. Δεν καταλαβαίνω. Εδώ ήταν τράβα που τραβάς, αυτούς τραβάς. Μετάβολη. Έλα προχωράτε. Άντε προχωράτε. Με ένα χέρι εύκολα είναι. Άντε προχωρείτε. Πόσα δευτερόλεπτα λέει ότι πρέπει να γράψουμε. 50 μέτρα. Τα κάναμε. 10 μέτρα ακόμα είναι. Εντάξει, τα έχουμε. Έλα. Άρε πού είσαι σώτο με τα βίντεο της μαλακή. Το που φάνηκε. Έλα. Προφασική με τη μία. Αυτό είναι. Το ξαναπάτησες? Θα τα σταματάει, πάτα. Μάλλον.